Το όνομά μου είναι Λουίζα. Είμαι 20 ετών. Πριν λάβω το Άγιο Πνεύμα, είχα μια ζωή τελείως κατεστραμμένη. Σε ηλικία μόλις 8 ετών ήδη χρησιμοποιούσα ναρκωτικά και ο πατέρας μου ήταν και αυτός μπλεγμένος με το έγκλημα. Τελικά τον σκότωσαν. Αυτό το γεγονός με σοκάρισε πολύ. Σαν αντίδραση άρχισα να χαρακώνω το σώμα μου με ξηράφι, χωρίς να μπορώ να σταματήσω να τραυματίζω το σώμα μου. Επιπλέον υπήρξα και θύμα βιασμού. Τότε πήγα στη μητέρα μου να της πω το τι μου συνέβαινε, γιατί όσα είχα υποστεί ήταν τρομερά. Η μητέρα μου όμως δεν με πίστεψε και νόμιζε ότι της έλεγα ψέματα. Μετά από την απόρριψη της μητέρας μου, άρχισε να αυξάνεται το μίσος που ένιωθα μέσα μου. Στην ηλικία των 13 ετών άρχισα να φεύγω από το σπίτι και ήμουν στους δρόμους. Εκείνη την περίοδο άρχισα να πίνω πολύ και έψαχνα την ευτυχία στο ποτό και στα ναρκωτικά. Την περίοδο εκείνη μπήκα ακόμα πιο βαθιά στη φρίκη των ναρκωτικών και έκανα χρήση κοκαίνης και έκστασης, γνωστή ως η μπαλίτσα, όπως ονομάζεται στη Βραζιλία. Άρχισα να κάνω και τατουάζ στο σώμα μου, νομίζοντας ότι με αυτόν τον τρόπο θα τραβήξω την προσοχή των ανθρώπων. Και τότε άρχισαν και οι καυγάδες. Δεν προλάβαινα να μπω μέσα στο σπίτι και η μητέρα μου ξεκινούσε να με βρίζει, να δημιουργεί συνεχώς καταστάσεις, υποτιμώντας με. Μετά από κάθε τέτοια επεισόδια έτρεχα μέσω στο μπάνιο, έπαιρνα ένα ξηραφάκι και χάραζα το σώμα μου με το ξηραφάκι. Μία μέρα, την οποία δεν μπορώ να ξεχάσω, χάραξα ξανά με το ξηραφάκι το σώμα μου και είδα τον εαυτό μου να αιμορραγεί και το χέρι μου να είναι πρισμένο. Σε αυτήν την κατάσταση πήγα στο κρεβάτι μου και ξάπλωσα. Ένιωθα αυτοτραυματισμός μου σαν να ελάφρωνε τον πόνο της ψυχής μου και με αυτόν τον τρόπο σαν να ερχόταν κάποια ειρήνη μέσα μου. Την επόμενη μέρα η επιθυμία να χαρακώσω και πάλι το σώμα μου αυξήθηκε. Μέσα σε αυτή την κατάσταση άρχισα να αναλύω όλη τη ζωή μου, όλο το παρελθόν μου, μέχρι τη στιγμή εκείνη. Τότε αναρωτήθηκα, τι κάνω εγώ εδώ? Η ζωή μου δεν είναι αυτή. Ήταν οι μέρες που με προσκάλεσαν να πάω σε μια εκκλησία. Στην εκκλησία μόλις έφτασα, οι άνθρωποι εκεί είδαν το σώμα μου γεμάτο τατουάζ και παραξενεύτηκαν. Αλλά η αλήθεια είναι ότι κανείς δεν με απέρριψε και δεν με πρόσβαλε. Τον αντίον με δέχτηκαν και αισθάνθηκα ότι νοιάζονταν για εμένα. Με ρωτούσαν όλα καλά και ένιωθα ότι η ερώτησή τους ήταν ειλικρινής και από ενδιαφέρον. Επιπλέον με ρωτούσαν, θέλεις να μας μιλήσεις? Έξω στον κόσμο κανείς δεν με ρώτησε αν είχα ανάγκη να μιλήσω σε κάποιον. Ήταν τότε που ξεκίνησα να μιλάω στο Θεό και να κλαίω. Έκλαψα πολύ, σαν να ήμουν το πιο ανάξιο και αμαρτωλό πλάσμα στον κόσμο. Αισθανόμουν για τον εαυτό μου απέσια. Μετά από αυτό το κλάμα ένιωσα σαν κάτι να είχε ξεριζωθεί από μέσα μου, σαν όλη αυτή η βρωμιά που κουβαλούσα να είχε καθαριστεί. Άρχισα να αισθάνομαι διαφορετικά, σαν κάποια ανώτερη δύναμη να ήταν μέσα στην καρδιά μου και είπα στον εαυτό μου ότι αυτό που πάντα χρειαζόσουν ήταν η παρουσία του Θεού μέσα στην καρδιά σου. Ξεκίνησα κάθε μέρα να πηγαίνω στην εκκλησία γιατί ένιωθα την ανάγκη να πηγαίνω και η καρδιά μου γέμιζε από χαρά και ευχαρίστηση. Αποφάσισα να αφιερώσω τη ζωή μου στον Ιησού Χριστό, να αφήσω την παλιά μου ζωή και όλα όσα μου έκαναν κακό και να υπηρετήσω τον Κύριο Ιησού Χριστό. Ήθελα να ζω μια νέα ζωή με υπακοή στον Λόγο του Θεού και βαφτίστηκα στο νερό. Οι άνθρωποι της εκκλησίας μιλούσαν για το Άγιο Πνεύμα. Ξεκίνησα λοιπόν να ερευνώ για το Άγιο Πνεύμα, να διαβάζω βιβλία, να ψάχνω για πληροφορίες, να βλέπω σχετικά βίντεο προσπαθώντας να ευανθύνω και να γνωρίσω το Άγιο Πνεύμα. Σε μια μεγάλη συνάθρηση που έγινε σε ένα στάδιο και συμμετείχαν πάνω από 50.000 άτομα, ο κήρυκας ρώτησε, ποιος από εσάς θα ήθελε να γεμίσει με το Άγιο Πνεύμα? Εγώ βέβαια πολύ το ήθελα, γιατί ο νυμφίος έρχεται, κατεβαίνει από τον ουρανό. Ποιος θέλει να γεμίσει με το Άγιο Πνεύμα? Είπα μέσα μου, εγώ θέλω να γεμίσω με το Άγιο Πνεύμα. Μετά σκέφτηκα ότι εγώ ερχόμουν από τον κόσμο. Είχα κάνει πάρα πολλά και μεγάλα λάθη και αμαρτίες και είχα μόλις ξεκινήσει να πηγαίνω στην εκκλησία. Πώς γίνεται εγώ να γνωρίσω το Άγιο Πνεύμα? Τότε χρησιμοποίησα την πίστη μου στον Θεό και με επισκέφθηκε το Άγιο Πνεύμα. Γέμισα από χαρά και ένιωσα κάποιος να μου λέει μέσα στην καρδιά μου ότι η χαρά που έψαχνες σε όλη σου τη ζωή, τώρα την βρήκες. Είχα μια βαθιά βεβαίωση ότι ο Θεός ήταν μαζί μου. Ένιωσα τελείως ανάλαφρη και ολοκληρωτικά
αλλαγμένη. Ο Θεός δεν έβγαινε από τη σκέψη μου. Το Άγιο Πνεύμα με βοήθησε να είμαι ευτυχισμένη και χαρούμενη, χωρίς η ευτυχία και η χαρά που ένιωθα να εξαρτάται από κανέναν άνθρωπο, γιατί η παρουσία του Θεού μέσα μου με ανακούφιζε και με περιέθαλπε. Το Άγιο Πνεύμα με ανανεώνει και με ενδυναμώνει. Δεν είμαι πλέον το άτομο που είχα μια ανίποτη θλίψη, ένα βαθύ πόνο και έψαχνα την ευτυχία μέσα από τους ανθρώπους ή τις ουσίες. Δεν αισθάνομαι πλέον μοναξιά. Σήμερα αγαπάω την οικογένειά μου, συμφιλιώθηκα με τη μητέρα μου και έχουμε ειρήνη ανάμεσά μας. Προσπαθώ να βοηθήσω τους συνανθρώπους μου που περνάνε τα ίδια προβλήματα που έχω περάσει κι εγώ. Το Άγιο Πνεύμα μου δίνει την επιθυμία, τη δύναμη, τον πόθο, την όθηση και την πίστη ότι με τη βοήθειά του μπορώ να κάνω περισσότερα πράγματα για να βοηθήσω τους συνανθρώπους μου να βρουν και εκείνη την ελευθερία, τη χαρά, την θεραπεία μέσω από τον Κύριο Ιησού Χριστό. Ο Κύριος Ιησούς Χριστός μέσα από το σταυρικό του θάνατο και την ένδοξη Ανάστασή του συγχώρεσε όλα τα λάθη μου, όλες τις αμαρτίες μου, έσβησε όλο το παρελθόν μου και θεράπευσε την ψυχή μου και την ζωή μου. Κυριολεκτικά μου έδωσε καινούρια ζωή και με έκανε ένα νέο άνθρωπο. Το Άγιο Πνεύμα είναι για μένα το οξυγόνο που αναπνέω κάθε μέρα και μου δίνει ζωή.